Υπέροχα μου πλάσματα, καλησπέρα σας. Χρόνια πολλά, Χριστός Ανέστη. Είμαι η Εύα και σας καλωσορίζω όλους στο κανάλι μου Love Healing Tarot. Και σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου, με παρακολουθείτε και με στηρίζετε ο καθένας σας με το δικό του τρόπο. Να είστε πάντα καλά. Μου δίνετε πολύ μεγάλη χαρά και δύναμη με κάθε καινούργια εγγραφή που κάνετε στο κανάλι μου, με κάθε σχόλιο, με κάθε like. Στέλνω θερμούς χαιρετισμούς στους φίλους σε ολόκληρο τον κόσμο, σε ολόκληρη την Ελλάδα και στην πολύ αγαπημένη μας Κύπρο. Υπενθυμίζω πως τα ανοίγματα που κάνουμε εδώ είναι γενικά ανοίγματα και αυτό σημαίνει ότι αν κάποιος από εσάς επιθυμεί να δούμε το δικό του το θέμα, αυτό γίνεται μόνο με προσωπικό άνοιγμα και όποιος το επιθυμεί, τα στοιχεία επικοινωνίας μου υπάρχουν στην περιγραφή. Η περιγραφή είναι το κουτάκι που σας ανοίγει αν πατήσετε τον τίτλο του βίντεο στο κινητό σας. Σας ανοίγει τους χρόνους και αμέσως από κάτω είναι τα στοιχεία επικοινωνίας μου. Αυτά με πολύ αγάπη από μένα για εσάς και πάμε να κάνουμε το θέμα μας. Ένα καρμικό γεγονός σε φέρνει κοντά στη δικαίωση. Και φυσικά εννοείται ότι μπορεί να αναφέρεται σε οτιδήποτε, έτσι δεν είναι μόνο τα ερωτικά που απασχολούν τις ζωές των ανθρώπων. Έχουμε πάρα πολλά θέματα εκτός από τα ερωτικά. Τα ερωτικά είναι πάρα πολύ σημαντικά φυσικά στη ζωή μας. Οι σχέσεις, οι ερωτικές μας είναι πολύ σημαντικές. Το να έχουμε μια καλή, ισορροπημένη συντροφική σχέση είναι μεγαλειώδες. Αλλά δεν είναι μόνο αυτό. Λοιπόν, πάμε να επιλέξετε. Αμέθιστος, μαύρη τουρμαλίνη, ροζ χαλαζίας. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το πρώτο μας άνοιγμα. Χρόνια πολλά, Χριστός Ανέστη. Και πάμε να δούμε τι θα δούμε. Πετάχτηκε μόνη της, μάλιστα. Εγκράτεια εδώ, παιδιά. Έχουμε το ζώδιο του τοξότη, αστρολογικά. Πέρα από αυτό, έχουμε μία κάρτα η οποία σίγουρα είναι συνυφασμένη με την υπομονή και την αναμονή. Θεωρώ ότι το πρώτο και πιο δυνατό σας μήνυμα, προκειμένου να φτάσετε στη δικαίωση, έτσι, γιατί έχει ένα πραγματικά πολύ δυνατό μήνυμα η συγκεκριμένη κάρτα και λέει πρόσεξε, μην κάνεις τίποτα απολύτως. Όσο κι αν μέσα σου ο θυμός θεριεύει, όσο κι αν νιώθεις δεν ξέρω πώς, μην κάνεις τίποτα. Άφησε να εξελιχθεί η κατάσταση και αφού εξελιχθεί θα έχεις όλα τα στοιχεία και έτσι θα μπορέσεις να αντιδράσεις με τον καλύτερο τρόπο για εσένα. Και φυσικά αυτό πάντοτε μπορεί και να μας δικαιώσει, έτσι. Το να αφήσουμε να εξελιχθεί μια κατάσταση και να δούμε τι γίνεται, πώς γίνεται, γιατί γίνεται. Τώρα, εκτός από αυτό είναι μια κάρτα η οποία μιλάει για εξαιρετικές συνεργασίες, παιδιά. Και για πράγματα που είναι μεταξύ τους αντίθετα και πώς μπορούμε να τα ταιριάξουμε. Επίσης ένα πολύ ωραίο και πολύ δυνατό μήνυμα της κάρτας είναι το εξής. Εάν θέλετε να πετύχετε κάτι, ό,τι και αν είναι αυτό, να κάνετε συνδυασμό όλων όσων διαθέτετε. Γνώσεις, δεξιότητες, προσωπικότητα, ανθρώπους, καταστάσεις, τα πάντα όλα. Και όπως σας είπα βεβαίως, στις ανθρώπινες σχέσεις η κάρτα πάντοτε συμβουλεύει να βρίσκουμε τη χρυσή τομή, να μην τραβάμε τα άκρα. Έχει τις ενέργειες, οι ενέργειες της κάρτας είναι ηρεμία, είναι ισορροπία. Θέλει τέτοιες ενέργειες προκειμένου να δώσει τα μέγιστα. Και όπως είπαμε βέβαια, σε κάθε περίπτωση, αν όντως βιώνετε μία κατάσταση που θέλετε ας πούμε να τα σπάσετε όλα, μην το κάνετε ακόμα τουλάχιστον.
Τι ωραία κάρτα που έχετε, κάρτα βάσης, τι υπέροχη κάρτα, υπέροχη αγαπημένη, ο τρελός. Θέλετε να κάνετε ένα καινούριο ξεκίνημα και εγώ σας το εύχομαι ολόψυχα να το κάνετε. Πολλές φορές να ξέρετε όταν εμφανίζεται συγκεκριμένη κάρτα θέλει να αφαιθείτε και λίγο στη ροή, δηλαδή να νιώσετε ότι κάτι ήρθε, κάτι καινούριο, ήρθε στη ζωή σας και να το δοκιμάσετε. Να μην το απορρίψετε. Αυτό. Ένα άλμα πίστης σας καλεί ο τρελός να κάνετε. Τώρα θα μου πείτε πώς θα κάνετε ρε παιδιά άλμα πίστης εδώ, αν έχετε κοινές ενέργειες με αυτόν τον υπότι πεντάκτηνο. Καμία περίπτωση δεν υπάρχει. Εδώ έχουμε το ζώδιο της Παρθένου και έχουμε πάρα πολύ μεγάλη, έτσι, πολύ εγκράτεια έχουμε και εδώ. Απίστευτη εγκράτεια και πολύ αργούς ρυθμούς, πάρα πολύ αργούς ρυθμούς. Εδώ έχουμε και άλλον υπότι, παιδιά. Έχουμε και τον υπότι Κούπα. Αστρολογική αντιστοιχεία με το ζώδιο των Ιχθύων εδώ, παρακαλώ. Τι γίνεται, παιδιά, εδώ, χαμός. Κάπου θα πάτε και θα συναντηθείτε εκεί με δύο υπότες και δεν ξέρετε ποιον να διαλέξετε. Να λοιπόν τι θέλει η εγκράτεια. Εδώ και εμφανίστηκε. Για να δούμε. Κρατάω και τον τρελό, τον αγαπώ τον τρελό. Δική σας κάρτα είναι άλλωστε. Ναι, όντως ρε παιδιά, κάπου έξω θα βρεθείτε σε μία διασκέδαση. Μάλιστα και θα συναντηθείτε με κάποιον άνθρωπο που αυτή τη στιγμή ή και για ένα αρκετό διάστημα δεν έχετε καμία επικοινωνία και καμία επαφή μαζί του ή μαζί της. Να ξέρετε ότι αυτός ο άνθρωπος έχει θέματα, δηλαδή το σίγουρο είναι ότι το τσάκρα της καρδιάς του ή της είναι απολύτως μπλοκαρισμένο. Και τι γίνεται τώρα, επειδή το τσάκρα της καρδιάς είναι το πιο σημαντικό, γιατί συνδέεται με όλα τα υπόλοιπα, όταν είναι μπλοκαρισμένο αυτό, μπλοκάρουν τα πάντα. 9 πεντάκτηνα. Νομίζω ότι έχει πολύ μεγάλο ενδιαφέρον ο άνθρωπος αυτός αναφορικά με τα οικονομικά και τα περιουσιακά. Μάλιστα, παρόλα αυτά το συναίσθημα υπάρχει, παιδιά. Εδώ ανοίγει το τσάκρα. Μάλιστα. Διάβολος εδώ. Αστρολογική αντιστοιχεία με το ζώδιο του εγώκερου. Τι έχουμε λοιπόν μέχρι εδώ? Έχουμε μία πολύ δύσκολη υπόθεση, ως συνήθως. Κάπου λοιπόν που θα πάτε να περάσετε όμορφα, να διασκεδάσετε, θα συναντηθείτε εντελώς τυχαία με έναν άνθρωπο που δεν έχετε αυτή τη στιγμή καμία επικοινωνία και καμία επαφή. Ίσως να έχει κάποια οικονομικά προβλήματα αυτός ο άνθρωπος. Ίσως να περιμένει μία κληρονομιά ή χρήματα ή να βρει εργασία. Που θα γίνει αυτό, έτσι. Θα γίνει. Θα πάει πάρα πολύ καλά. Αλλά μέχρι να πάει αυτό καλά είναι, πώς να σας πω τώρα, επί ξύλου κρεμάμενος ή κρεμάμενη. Εντάξει. Υπάρχει πολύ έντονη σύγκρουση, υπάρχει η απόλυτη σύγκρουση μέσα σε αυτόν τον άνθρωπο, γιατί από τη μία έχουμε πάρα πολύ όμορφα συναισθήματα, πολύ υψηλής ενέργειας και ποιότητας συναισθήματα με την αυτοκράτηρα, αλλά είναι πραγματικά στην απόλυτη αντίθεση με τα συναισθήματα που εκφράζει ο διάβολος, η κάρτα του διαβόλου. Γιατί ο διάβολος έχει θυμό και είναι πολύ λογικό να έχει θυμό. Μπορεί και ακόμα και εκρήξεις βίας, γιατί ο άνθρωπος που νιώθει ότι είναι εγκλωβισμένος μέσα σε μια κατάσταση και δεν μπορεί να ξεφύγει, είναι πάρα πολύ λογικό να νιώθει αυτά τα αρνητικά συναισθήματα. Να το και εδώ το καινούριο ξεκίνημα, παιδιά.
Μάλιστα, για να δούμε. Ένα βήμα μπρος και 2 πίσω βλέπω εδώ. Για να δούμε. Α, όχι. Το βήμα μπρος θα γίνει, παιδιά. Λοιπόν, δεν είναι κάτι που θα γίνει άμεσα. Έτσι θέλω να σας πω τουλάχιστον αυτό, αναφορικά με τους χρόνους, γιατί έχουμε άσο πεντάκτηνο και τα πεντάκτηνα είναι πάντοτε κάρτες αργών εξελίξεων. Και είναι και άσος, η άση πάντοτε επίσης είναι πολύ χαμηλά αριθμητικά, έτσι, είναι το πρώτο νούμερο, 1, λοιπόν. Οπότε δεν είναι κάτι που θα γίνει άμεσα, ούτως ή άλλως έχει να δώσει μια μάχη αυτός ο άνθρωπος και πρέπει να ολοκληρώσει αυτή τη διαδικασία προκειμένου να μπορέσει να απελευθερωθεί και να επιστρέψει κοντά σας. Σε πρώτη φάση θα είναι σαν να γίνει μια ανακοχή. Θα βρει έναν τρόπο, θα σας προσεγγίσει και κάπως, έτσι, χωρίς να είστε μαζί, παρόλα αυτά θα αποκατασταθεί επικοινωνία ανάμεσά σας, έτσι θα έχετε μια επικοινωνία, θα αρχίσει μια επαφή, η οποία όπως σας είπα θα φέρει μια ισορροπία, όχι ακριβώς την ισορροπία που θέλετε αρχικά, αυτό θα ακολουθήσει μετά. Και θα είναι και πάρα πολύ ωραίο, δηλαδή πραγματικά οι ενέργειες αλλάζουν τελείως. Εκεί που υπήρχε μπλοκάρισμα, δυσκολία, θυμός, όλα αυτά, είναι λες και κάτι γίνεται σαν να πατάει ένα κουμπί μέσα στο μυαλό του αυτός ο άνθρωπος και μπαίνουν όλα σε μία σειρά. Και αφού μπαίνουν όλα σε μία σειρά, μετά εννοείται ότι έχει και τη δύναμη να μπορέσει να κάνει διαφορετικές, να αντιμετωπίσει διαφορετικά τις καταστάσεις και να πολεμήσει για αυτό που θέλει. Που δεν φαίνεται εδώ να χρειαστεί να πολεμήσει, μπορεί να έχουμε 2 κάρτες σπαθιά, η μία όμως δηλώνει την ανακοχή και η άλλη δηλώνει την αποκατάσταση. Είναι η νηνεμία μετά από την τρικυμία. Βρίσκω το λιμανάκι μου. Και φυσικά εννοείται ότι μέσα από αυτό το συναίσθημα έρχεται και η δικαίωση, παιδιά. Λοιπόν, και ειδού το καρμικό γεγονός. Ειδού. Η κάρτα δίπλωσε, εννοείται την κρατάμε, είναι η κρίση και είναι πραγματικά η κάρτα η οποία μας απαντά 100% ότι θα έρθουν τα πάνω κάτω, ότι θα δικαιωθείτε, θα ζητήσει μια δεύτερη ευκαιρία. Επίσης έχουμε πολύ έντονο, παιδιά, το είπα, θα μου πείτε, θα το ξαναλέω πάλι, το τονίζω. Πολύ έντονο το στοιχείο της καρμικότητας, γιατί εδώ έχουμε μία από τις 2 πιο καρμικές κάρτες Μεγάλης Αρκάνας στον Ταρό. Και συγγνώμη μπορεί να σας ζητήσει, έτσι, δηλαδή έχετε να περιμένετε πάρα πολύ ωραίες εξελίξεις. Κυρίως, να σας πω, δεν είναι και τόσο σαφές αν έχει να κάνει μόνο με τα αισθηματικά. Εγώ το βάζω σε κάθε επίπεδο, παιδιά, γιατί δεν έχω, ας πούμε έτσι, δεν έχω κούπες καθόλου. Φαίνεται υπάρχει αγάπη, η αγάπη όμως μπορεί να είναι για 2 φίλους, για 2 φίλες, μπορεί να είναι για κάποιον που έχει τσακωθεί με το παιδί του. Αγάπη έχουμε, παντού αγάπη έχουμε. Λοιπόν, αλλά το σημαντικό είναι και η καρμικότητα των γεγονότων, αλλά και η θετική έκβαση. Και σας το εύχομαι ολόψυχα. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το δεύτερο μας άνοιγμα, χρόνια πολλά, Χριστός Ανέστη. Και πάμε να δούμε το καρμικό γεγονός που θα σε φέρει κοντά στη δικαίωση.
Μου είστε πολύ αγχωμένες, αγχωμένοι. Παιδιά, να μην είστε έτσι. Και σας το λέει ένας άνθρωπος που είναι πολύ αγχώδης. Αλλά, όλες οι μελέτες που γίνονται τελευταία δείχνουν πόσο, καλά όχι ότι δεν είναι κάτι καινούριο, απλώς επιβεβαιώνεται διαρκώς. Και δυστυχώς έχουμε πάρα πολύ μεγάλη αύξηση στα αυτοάνοσα και επίσης να ξέρετε, αν δεν το ξέρετε ήδη, ότι περισσότερο χτυπούν τις γυναίκες. Άρα, τι κάνουμε? Ψυχραιμία, όσο μπορούμε. Διατηρούμε την ψυχραιμία μας, γιατί τα πράγματα είναι δύσκολα. Βέβαια, από την άλλη, μπορεί η κάρτα να αναφέρεται σε μία σχέση που είχατε, η οποία αυτή η σχέση ήταν μη κοινωνικά αποδεκτή. Κοινωνικά, θρησκευτικά, από τις οικογένειές σας, οτιδήποτε. Αυτή η σχέση λοιπόν σας έκανε να ονειροπολείτε πάρα πολύ. Και κάπου εκεί χάθηκε και η ισορροπία. Σχέση στον εργασιακό σας χώρο, πιθανότατα. Δύσκολη σχέση. Η οποία ήθελε δουλειά και από τους δύο πλευρές, και από σας και από την άλλη πλευρά. Και δέσμευση και πάρα πολύ υπομονή. Διότι όταν εμφανίζεται συγκεκριμένη κάρτα, θέλει πάρα πολύ υπομονή. Μπορεί να σου φέρει την επιτυχία, ιδιαίτερα στα επαγγελματικά βέβαια, αλλά υπομονή. Πάει πακέτο με την καρτούλα. Λοιπόν, πάμε παρακάτω. Θάνατος, μάλιστα. Άμα ο θάνατος δεν είναι καρμικό γεγονός, καρμική κάρτα, τότε δεν ξέρω ποια είναι. 4 κούπα. Πω. Εδώ τα βλέπετε, πόλεμος παιδιά, πόλεμος. Οκ. Και Βασίλισσα κούπα, μάλιστα. Λοιπόν, για να δούμε λίγο τι ζώδιάκια έχουμε. Έχουμε το ζώδιο του Σκορπιού και το ζώδιο του Καρκίνου. Είμαστε λοιπόν στο νερό, εντελώς στο νερό προς το παρόν. Οκ. Νάτος και ο Βασιλιάς Πεντάκτηνος. Εδώ είναι. Εγώ καιρός. Λοιπόν. Μια ιστορία η οποία επί της ουσίας έχει τελειώσει. Έτσι. Δεν είστε μαζί. Αυτό είναι σίγουρο. Πάρα πολλά εμπόδια. Ζήλια εντωμεταξύ απίστευτη να ξέρετε. Σας ζηλεύει αφάνταστα αυτός ο άνθρωπος. Θεωρώ ότι έχουμε να κάνουμε με ερωτικό τρίγωνο. Κυρίως αυτό υπάρχει εδώ ως ενέργεια. Υπάρχει όμως και αγάπη ρε παιδιά. Υπάρχει και αγάπη. Γιατί η Βασίλισσα Κούπα έτσι δεν μπορεί να μιλάει για κάτι άλλο εκτός από την αγάπη. Η άλλη πλευρά όμως είναι εγκλωβισμένη, πιο εγκλωβισμένη πεθαίνεις. Δεν έχει παραπάνω από εδώ. Είστε ένα πάρα πολύ φωτεινό σημείο στη ζωή αυτού του ανθρώπου και θα είστε για πάντα. Δηλαδή, επειδή δηλώνετε με μεγάλη αρκάνα, έτσι κι αλλιώς, αυτό δεν θα αλλάξει. Όσα χρόνια και αν περάσουν μέχρι να κλείσει τα μάτια του ή τα μάτια της, να ξέρετε ότι θα είστε το φωτεινό ή ένα από τα φωτεινά σημεία στη ζωή αυτού του ανθρώπου. Κοιτάξτε πώς νιώθει. Σε πένθος είναι παιδιά αυτός ο άνθρωπος. Σε πένθος είναι, αλλά υπάρχει οικογένεια και δεν μπορεί να κουνήσει ρούπι. Όπως υπάρχει και αγάπη.
Έχουμε και τον βασιλιά Κούπα εδώ, έχουμε και τον βασιλιά Κούπα και τη βασίλισσα Κούπα. Έχουμε αγάπη, παιδιά, πολύ αγάπη, αλήθεια να λέγεται. Έχουμε το ζώδιο του Σκορπιού εδώ, 2 φορές το ζώδιο του Σκορπιού, και με μεγάλη αρκάνα και με μικρή αρκάνα, και το ζώδιο, είπαμε εδώ, του Ταύρου και το ζώδιο του Καρκίνου. Μάλιστα, για να δούμε. Θα δικαιωθείτε ή μπα. Γιατί, βάζουμε ένα θέμα και ξεκινάμε να κάνουμε τα ανοίγματα, αλλά δυστυχώς δεν έχουμε πάντοτε τη θετική απάντηση. Εντάξει, δεν μας πολυφωτίζει αυτό, η αλήθεια είναι. Άλλη μία προσπάθεια θα κάνω, γιατί ξέρω πάρα πολύ καλά μέσα από την εμπειρία μου ότι αν δεν είναι κάτι να ισχύει και όλες τις κάρτες να ανοίξω, όχι. Δεν πρόκειται να έχουμε απάντηση. Λοιπόν, κοιτάξτε, εάν σας νιώθετε δικαιωμένες ή δικαιωμένοι, που σας διαβεβαιώ ότι ο άνθρωπος αυτός σας αγαπάει πάρα πολύ και ότι θα είστε για πάντα, έτσι, μέχρι το τέλος της ζωής του ή της ζωής της, ένα φωτεινό σημείο στη ζωή τους, μέχρι εκεί μπορώ να σας προσφέρω τη δικαίωση, γιατί όπως φαίνεται εδώ, τουλάχιστον έτσι στον παρόντα χρόνο, δεν θα υπάρξει κάποια έτσι μεγάλη αλλαγή, κάποια μεγάλη έκπληξη, μία μεγάλη ανατροπή δεν φαίνεται να έρχεται. Οπότε αυτά ισχύουν προς το παρόν και μία επόμενη φορά μπορεί να δούμε κάτι εντελώς διαφορετικό. Αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το τρίτο μας άνοιγμα, χρόνια πολλά, Χριστός Ανέστη. Και πάμε να δούμε αυτό το καρμικό γεγονός που θα σε φέρει κοντά στη δικαίωση. Εδώ κάτι περιμένετε, παιδιά, κάτι περιμένετε. Μάλιστα. Μπορεί να είναι και επαγγελματικό βέβαια αυτό, δεν είναι μόνο... Πιο πολύ να σας πω κιόλας επαγγελματικό είναι, εκτός αν σας απασχολεί ένα ερωτικό τρίγωνο. Δύσκολες, 3 δύσκολες κάρτες έχουμε εδώ, παιδιά. Έχουμε 2 σπαθιά και ένα 10 μπαστούνι. Κάποιος είναι πολύ, κουβαλάει ένα πάρα πολύ βαρύ φορτίο. Κάτι υπάρχει στη ζωή, είτε τη δική σας, είτε κάποιου ανθρώπου που μπορεί να σκέφτεστε, που πραγματικά είναι τόσο πολύ πιεστική η κατάσταση αυτή, είναι ασφιχτική μπορώ να πω. Είναι σε μια ασφιχτική κατάσταση. Επίσης να ξέρετε υπάρχει πάρα πολύ έντονο στρες. Πολύ έντονο στρες. Και είχαμε και το ζώδιο των διδήμων. Οκ, λοιπόν, προφανώς έτσι ενδιαφέρεστε για κάποιον άνθρωπο που δεν έχετε καμία επικοινωνία και καμία επαφή, κάτι περιμένετε να δικαιωθείτε και καλά κάνετε. Εδώ έχουμε τον ακόλουθο σπαθί που μπορεί να αναφέρεται σε διαδικτυακή σχέση. Ούτως ή άλλως τα σπαθιά είναι συνδεδεμένα με τη λογική, με το λόγο και με τη δικαιοσύνη επίσης, αλλά η συγκεκριμένη κάρτα είναι συνδεδεμένη και με τον κατάσκοπο.
Ο Νάτος και ο υπότης Γλυκούλης, παιδιά, εδώ. Υπότης Κούπα. Αστρολογική αντιστοιχεία με το ζώδιο των Ιχθύων. Λοιπόν, μπορεί να είστε θυμωμένες ή θυμωμένοι με κάποιον άνθρωπο και να περιμένετε να δικαιωθείτε, αλλά είστε και πάρα πολύ ερωτευμένες ή ερωτευμένοι, Να τα λέμε και αυτά. Για να δούμε. Παιδιά, η καρμικότητα είναι πάρα πολύ έντονη εδώ, με αυτή την κάρτα. Έχουμε πάρει απάντηση στο 100%. Επανασύνδεση, παιδιά. Επανασύνδεση. Επιστρέφει στη ζωή σας. Και σας είπα ότι πραγματικά είναι πολύ έντονο το στοιχείο αυτό της καρμικότητας. Είναι πολύ έντονα συνδεδεμένο με τη συγκεκριμένη κάρτα. Να ξέρετε ότι σας ζηλεύει πάρα πολύ αυτός ο άνθρωπος. Δεν έχετε αυτή τη στιγμή, έτσι, επικοινωνία, δεν έχετε επαφή, τίποτα. Να το έρχεται. Είναι σαν να ξυπνά από κόμμα, έτσι. Σαν να ξυπνά από κόμμα. Ένας άνθρωπος λίγο έως πολύ δύσκολος ή δύσκολη, δηλαδή όχι εύκολοι στις αποφάσεις τους, όχι εύκολοι στα πάντα τους. Ζόρια. Πολλές φορές μπορεί να κολλάνε και να μην ξεκολλάνε με τίποτα. Να, και πριγκίπισσα, γλυκούλα. Εντάξει, παιδιά, κοιτάξτε το συναίσθημα. Έτσι, είναι δεδομένο, δεν το αμφισβητώ καθόλου. Και θεωρώ βέβαια ότι με την επανεμφάνιση αυτού του ανθρώπου στη ζωή σας, που θα γίνει έτσι κάπως με ένα καρμικό τρόπο, ακριβώς δεν μπορώ να σας πω, δεν έχω στοιχεία, εννοείται ότι θα νιώσετε δικαίωση, έτσι, σίγουρα. Έχουμε το ζώδιο του τοξότη εδώ και έχουμε συναίσθημα, έχουμε πάθος, έχουμε ένταση, έχουμε πολύ ωραίες ενέργειες. Δύο κάρτες εδώ, 2 τεσσάρια είναι που χαλάνε όλη αυτή την ατμόσφαιρα, αλλά θεωρώ ότι περιγράφουν εδώ, ας πούμε, πώς είστε στο παρόν αυτή τη στιγμή, ότι δεν έχετε καμία επικοινωνία και καμία επαφή, και εδώ, έτσι, αυτό μπορεί να, ότι σας ζηλεύει, μπορεί να είναι κάτι που ήδη το γνωρίζετε εσείς. Συνήθως δεν κρύβεται κιόλας. Κάπως θα το ψηλιαστούμε. Και ένας βασιλιάς πεντάκτηνο. Έχουμε εδώ και το ζώδιο του Ταύρου. Μάλιστα, οκ. Παιδιά, και ο βασιλιάς πεντάκτηνο πολλές φορές, δηλαδή τουλάχιστον η εμπειρία μου αυτό μου λέει, δηλώνει επανασύνδεση, να ξέρετε, έτσι. Επιστροφή. Δεν φεύγει αυτός ο βασιλιάς. Δεν φεύγει, φύγε του λες. Όχι, εδώ θα μείνω, σου λέει. Και η βασίλισσα σπαθί. Μία κατάσταση θα ξεκαθαρίσει, πολύ σημαντικό αυτό. Εδώ έχουμε το ζώδιο του Ζυγού. Εδώ έχουμε το ζώδιο του Σκορπιού με την κάρτα του θανάτου. Πάρα πολύ ωραία. Και η επόμενη καρτούλα είναι αυτή. Οπότε σίγουρα, έτσι, και μόνο από την απεικόνιση εδώ της κάρτας, προφανώς φαίνεται όλη η δικαίωση που πρόκειται να νιώσετε. Και πραγματικά είναι δηλαδή δεύτερη καρμική κάρτα έχουμε εδώ, γιατί ο θάνατος είναι μία από τις καρμικές κάρτες. Αν δεν είναι ο θάνατος καρμική κάρτα, ποιος θα είναι άλλωστε. Και αρχετυπική φυσικά, επίσης. Είναι τα πάνω κάτω, έτσι. Τα πάνω κάτω κυριολεκτικά είναι εδώ με την κάρτα του θανάτου. Και φυσικά στα ερωτικά ανοίγματα μιλά για την αναγέννηση μιας σχέσης από τις τάχτες της. Είναι πάρα πολύ δυνατό το μήνυμα και φυσικά εννοείται ότι αφού ακολουθεί αυτή εδώ υπέροχη καρτούλα,
Εννοείται ότι φυσικά και έχουμε να κάνουμε με επιστροφή και με δικαίωση και με αναγέννηση κυριολεκτικά μιας σχέσης. Πάρα πολύ ωραίο άνοιγμα έχετε. Από την αρχή φάνηκε ότι θα είναι πολύ στρωτό και πολύ πολύ ωραίο και θετικό και στις εξελίξεις του και έχει έντονο, πολύ έντονο το στοιχείο και του πάθους και του συναισθήματος. Άρα είστε σούπερ. Πάρα πολύ ωραία. Και φυσικά εννοείται σε όποιον και σε όποιον το επιθυμεί, εγώ το εύχομαι ολόψυχα. Αγαπημένες και αγαπημένοι, εδώ ολοκληρώσαμε και αυτό μας το άνοιγμα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου και με παρακολουθείτε. Μέχρι την επόμενη φορά να είστε όλοι καλά. Σας φιλώ γλυκά.